Πες γεια. Γεια σου, τρελέ μου, τι είσαι Ωραία. εδώ. Είναι αλήθεια. Τρώει. Στα αρχίδια μας. Λοιπόν, θα σας τα λέμε από τώρα γιατί μετά θα έχει φασαρία. Πες τα. Κάποιος ήρθε εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. δεν Και έχει φαίνεται. λίγο Φαίνεται. κόσμο. Ναι. Δεν φαίνεται. Λοιπόν, ήρθε ο αρχηγός Καρδιέτσας στα Quest. Έτσι διαγωνισμούς, μαλακίες. Θα πάμε λίγο να δούμε. Θα έχει χαβά. Καβλουγκάκι έτσι καλά. ξέρετε. Μπορεί να Bye. παίξει. Πάμε να ορμήξουμε. Inspot, παιδιά. Inspot. Πήγαινε. Τι γίνεται. Για πήγαινε. Περίμενε εδώ. Περίμενε εδώ. Λοιπόν, κάτσε να δούμε από πού θα περάσουμε τώρα, Εγώ θα περάσω από εδώ. Πού είναι ο αρχηγός, δεν ήρθε. Πες τα. Πες τα. Μαλάκα, δεν είναι. Ωραία. Δεν ξέρω, πού το ταξί. Ξέρω εγώ δεν είναι αυτός ρε μαλάκα. Ποιος είναι. Μαλάκα δεν θα είναι αυτός. Νάτος. Πεθάνει αυτός. Άλλος με το πικαλάκι. Ρε μαλάκα τι γίνεται εδώ πέρα. Moment you're forgiven. Καλό τάρμι. Πότε έχει χοντρίνει. Έχει χοντρίνει. Όλο τρώει. Αργία πόσο τρως ρε. Πώς τον τρως τον κύριο. Κάτσε ρε. Δεν μας αφήνει να περάσει. Κλείσαμε το πρόβλημα. Μα κάνει έναν Σούπερμαν να το πίσω. Ξανά λες ανάκδοτα. Αρχηγέ, το ένα βένα που λέγαμε. Αρχηγέ, το ένα βένα που λέγαμε Πάτρα. Πάτρα που λέγαμε το ένα βένα. Έλα μέσα που Εγώ θα κάνουμε όλο βράδυ. Μαλάκα κουσκάσει από τώρα, Καλά, εσύ να βγάζεις το μηχανάκι και το πας στο χέρι. Κάνουμε το μαλάκι που γι' αυτό πήραμε το. Αργία μη σκύβεις ρε. Τι κάνεις και σκύβεις. Κάνουμε πουστιά πάνω Λοιπόν, από πίσω. κάνουμε πουστιά επειδή τα quest τώρα η πόρτα είναι γεμάτη, δεν μπορείς να μπεις καθόλου από μπροστά. Πού είναι ο Καλαμούντς. Πού είναι ο άλλος, Καλά δεν πειράζει, πάμε από πίσω εμείς, άστον. Λοιπόν, γίνεται ο χαμός, την μπροστινή πόρτα έχει φουλάρει, οπότε εμείς θα κάνουμε τώρα λίγο έτσι μια πουστιά. Εμείς θα μπούμε από την πίσω την πόρτα. Το θέμα είναι να μπορούμε να δούμε που θα κάτσει ο αρχηγός, τουλάχιστον λίγο να τον βλέπουμε. Δεν ξεκίνησε ακόμα, χαλάρωσε. Πού πάνε αυτοί από εδώ. Αυτή είναι Harry Potter με τα... Πάμε κι εμείς από εκεί ρε μαλάκα. Το φαΐ ήταν πολύ καλό. Το φαΐ ήταν πολύ καλό, για έλα εδώ, για πες το. Το φαΐ ήταν πολύ καλό. Εστία. Εστία. Παγιάτε όλοι. Λοιπόν, ίσως βγει λίγο μεγάλο αυτό, αλλά δεν πειράζει. Καλύτερα και εσάς. Δεύτερο vlog στο κανάλι. Εν τω μεταξύ, είχαμε να ανεβάσουμε βίντεο ένα μήνα. Γιατί είχαμε τεχνικά προβλήματα. Λοιπόν, εξήγησα το. Λοιπόν, η Nvidia γαμιέται, εκεί μέσα όλοι τα ξύνουν, το Shadowplay είχε πρόβλημα και δεν μπορούσαμε να κάνουμε βίντεο και ό,τι άλλο δοκιμάζαμε ήταν σάπιο. Όταν λέμε σάπιο ήταν σάπιο. Τέλος πάντων, δοκιμάσαμε και λίγο DX Story. Εντάξει, έκανε 30. Έκανε εντάξει, καλά έκανε το βίντεο, αλλά είχαμε ένα πρόβλημα με τον ήχο. Δεν έκανε record τον ήχο
από το μικρόφωνο και από το παιχνίδι. Τώρα. Σας ανταμείβουμε με αυτό το βλογκάκι, λογικά θα βγει ωραίο. Τώρα 3 μέρες έχει που το Shadowplay έχει φτιάξει, έβγαλε ένα update εκεί στο Jaffos Experience. Οπότε μπορεί να γυρίσουμε, μπορεί να δείτε εσείς ένα βιντεάκι. Shadow Warrior 2. Spoiler alert, μάλλον. Λοιπόν, εντάξει. Έχει φουλάρει και από πίσω, βγαίνουνε και από πίσω. Γεια, αλλά πες γεια. Πες γεια στα παιδιά. Είναι πιο από τον ευτυχώ, πιο προ θέλω να πω. Ναι. Αξίζει το Challenger παρόλο που είμαι μπρος 5. Προχώρα. Πού πάμε. Έχουμε και μουνάκι στο άρμι. Τανιάρι. Έλα, πες γεια. Δεν φάνηκε αυτό. Πού είναι ο άλλος, πού είναι ο Γιώργος. Μαλάκα, εγώ θα βγάλω το μπουφάνε. Βγάλω το, βάλω μέσα στην τσάντα. Μαλάκα, είσαι και το κοίτα πως είναι, έκαμε αυτή. Θα κρατήσεις λίγο με το άλλο χέρι. Άνετα. Κοτσόνι, πες γεια στα παιδιά. Γιώργο, πες γεια. Καλά. Γιώργο, σνόμπ, φύγε από εδώ. Ξαναπέστε. Δεν ξέρω αν του πήρε κάμερα, αλλά ο αρχηγός ταρνίστηκε. Με πήρε λίγο εδώ πέρα στην άκρη να πούμε και φοβάμαι πως σου πέσω μπρόουν. Αυτό το φοβήθηκα. Ήταν καλό, μαλάκα με στράβωσε. Ποιονού κινητό είναι αυτό. Δικό μου αιώνιο, πώς είναι. Νικόλης! Αρχηγέ! Άρα τα πλουδάκια λέει! Ούτε φωτογραφία προλάβουμε, ούτε φωτογραφία. Εμάς μας λάβησε. Πέντε πλουδάκια Λοιπόν, παιδιά, πού είναι, δεν φαίνεται γαμώτος. Αρχηγός! Ποιος γαμάει το Forgiven, Αρχηγέ, βρούμε για Forgiven. Παράκλα. Μόνο παράκλα. Μαργαρίτα. Ποιος γαμάει την Έλενα. Πόσο να πουλάξω, μαλακά. Κοίτα πού τώρα, μαλακά. Αρχηγέ, εδώ το παιδί έχει απορία! Το παιδί από εδώ! Your bitch, you fat motherfucker. Westside, bad boy killers. You know who the realest is, niggas. We bring it to you. Αρχηγέ, πού είναι η Έλενα. Γαμά καλά στην Έλενα. Αρχηγέ, εδώ έχει εράσει το παιδί! Ξέρω, θα το φωνάξω. Αρχηγέ, εδώ το παιδί! Ποιος γαμάει την Έλενα. Ποιος γαμάει την Έλενα. Τι είναι κόλλο. Αυτό ήθελα να ακούσω. Τι είπε. Θα σε βάζει και στην νέα. Όχι.
Ένα φυλάκι στο μάμα. Βάλε κι άλλο στο κέντρο. Να σημειωθεί πως είναι Παλαμιώτης, Πάμε από μπροστά τώρα. Πίσω είναι full, μπαίνουν πάλι, εμείς θα κάνουμε την πατεντούλα, θα πάμε μπροστά. Σκαλινά που πάμε κανονικά. Από το σκαλινό. Η τρίχα. Άντρας. Πώς την πεις την πλούσα? 15. Λα. Φέρεσαι. Κάτσε. Φαίνεται. Δικό του. Αχ, εδώ φαινόμαστε ωραία. 15 ευρώ. 10. Αρχηγός. Μόνο αρχηγός. Δείξε την πλούσα. Πλάκα κάνω, μόνο Ρίου. Γεια. Ρίου. Καράφλας μόνο. Καράβλα. Το ρωτήσαμε τη γνώμη έχει για το Forgiven, αλλά δεν μας λέει. Ο Χρυσός έφυγε μέσα. Ο Κοτσόνης έφυγε μπροστά. Ο Τσόνης είναι, πώς λέγεται η ομάδα? Ο Κοτσόνης Ο Κοτσόνης είναι. θέλει να πάει να βγάλει φώτο με τον αρχηγό. Γιατί να μην τα βάλει. Οπότε, Το φαγάκι το τρώνε όλο. Ναι. Για από εδώ. Διαφημίσει το βαφλάκι. Εσύ. το δεξιό αρχηγός μας έδειξε και το six pack. Αλήθεια. Wow. Ναι. Έδειξε Δεν six το pack. έδειξε. Τουαλέτα. Δεν το είδατε. Όσο και λέει. το μπούτσο. Πόσο φως. Μη σπρώχνει. Το ίδιο είναι. Πώς και το μπούτσο. Δεν είναι το ίδιο. Inspot. Inspot. Καμένα. Εν τω μεταξύ τώρα στο Inspot έχει τζαμπόρες. Κλείνουμε τώρα. Τι, πρέπει να πω τίποτα. Ξέρω εγώ, δεν θα πεις τίποτα. Χαγιότ! Έλα, φόρα την τώρα λίγο. Κάτσε. Ωραία. Παιδιά, Κάτσε. Πει όχι. τυχεροί είμαστε. Δεν δείχνουμε τα παπούτσια. Τυχεροί είμαστε. Airport. Ω, μηγιά, αυτό θα πάρει εγώ, αυτό θα πάρει εγώ. Άτσε. Με την πλούζα πάνω. Λάνουμε την πλούζα πάνω. Κάνε. Ναι ρε. Αλλά και με έχεις τραβώσει δεν βλέπω πίσω. Το παίζει πολύ κάμερα, μαν. Φτάνει ρε, δεν είναι να χορτάσεις. Εγώ το βάζω εδώ, δεν ξέρω για σένα. Εντάξει, καλά είναι. Θα με κάνει και του χρόνου και του Έλα. άλλου χρόνου λογικά. Έλα, πώς σου φάνηκε. Έλα, καλά ήταν. Πήγαμε το φλάσι να σε γαμώ. Λοιπόν, τώρα είναι για τα παιδιά. Από εκεί μέσα παίρνουν μπλούζες. Μην νομίζετε είναι κάτι πρόστιμο. Εγώ την κρατάω, να ξέρεις. Την βάλω μέσα στο τέτοιο. Έτσι θα πάω έξω. Έτσι θα πάω έξω, κάπως. Έτσι θα την ανοίξω. Έτσι θα πάω έξω. Έτσι θα πάω έξω. Τι κάνετε εκεί. Έλα πάρουμε ένα Manchester. Δείξει λίγο εδώ πέρα. Αφού δεν το ξέρω το παιχνίδι. Ποιος δεν το ξέρει το LOL, είσαι χαλάρο μαλάκι. Έλα να δούμε λίγο Kazakhs. Ένα από που να μπορεί να κάνει spectate και recording εμένα, ενώ παίζουμε τον αρχηγό. Ναι ρε, τι πέρας. Μαλάκα, εσύ έδωσες 15 ευρώ για 10. 10 ευρώ για τώρα. Κοίτα, έχει κόσμο. Δωρεάν ώρες, κανένας. Αχ. Είχα μόνο 15 ευρώ και την άψη. Αλλά το ξέρεις, είναι πολλά που είσαι κλέφτος, μπορεί να είσαι κλέφτος. Κλέβεις με τελεία καλή συσκευά. Ναι ρε. Άι καλά. Πες γεια. Hey. Άρη πες γεια. Κάνει βίντεο YouTube, στέλνει λίγο μετά. Πώς σου φάνηκε εδώ πέρα τώρα Πολύ για... καλά ήταν, φίλε.
Κοίτα, τώρα σε λίγο θα ξεκινήσει το NV1 εδώ. Έχει μασλάτι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Έχει μασλάτι. Έχει μουαμπέτ. Μασλάτι. Καριτσιώτικες λέει. Είναι πολύ καλά. Έχει, σε σχέση με το Forgiven που ήρθε, έχει πιο πολύ κόσμο. Κάτσε γιατί θα μας πατήσουν, Έχει πιο πολύ κόσμο. Κοίτα, εντάξει. Άλλο Forgiven ώρα αρχηγός. Άλλο, ακριβώς. Ο αρχηγός είναι καλά προς comedy. Forgiven είναι προς... Μην έρθει τόσο κοντά. Πίσω έρθει η μηχανάκι σε πατάει. Πού ήταν Boxholics είναι, σου πω την αλήθεια. Πού είχαν έρθει Boxholics. Είναι ένα ωραίο event, έτσι με λίγα άτομα. Μην event, έλα πες το! Πες το! Έτσι! Θα μπει YouTube. Scam tag. Ακουμπλεξάριστος. Άντε γεια! Πάμε μέσα. Έχει ώρα για μεκάνικ! Μην τον πάτε! Αφήστε λίγο χώρο! Ό,τι κρατάει την αισθήση.
Τώρα την κάμερα κλάκα, αλλά θα πέσει όλο το κινητό κάτω. Τώρα δεν την βγάζω, αλλά κάτω. Φύγε, ας πάω, Κύριε. Όχι. Πέρα βγάλω εγώ που πάω, εσύ. Μόνο τι μου πάνω. Κάνε του πάνω σου λέω. Τι μου πάνω. Θα βάζεις φυλάκι την κάμερα. Θα μιλάμε στην κάμερα. Έλα. Μικρός είσαι ρε ηλίθιε. Έτσι που δεν είσαι Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Πιστεύω να σας άρεσε. Ένα like αν σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και share. Περίμενε, κάτσε, δεν τα λέω σωστά. Βιάζεσαι. Βιάζει. Συγγνώμη. Μια πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μουζίτσα εδώ πέρα. Μ' αγαπάει, λέει. Τα παιδιά περάσανε πάρα πολύ καλά. Κάντε like. Κάντε... Δίνει κόλλο άμα κάνετε. Εγγραφή στα κοινωνικά δίκτυα, Facebook. Like στα κοινωνικά δίκτυα. Κάντε και εμένα follow στο Instagram. Για πες Follow όνομα. στο Instagram, Θα το έχουμε στην περιγραφή μου. Like, τα έχουμε όλα στην περιγραφή. Subscribe για να βρείτε καινούργιο υλικό ήταν. Θα τα πούμε μια άλλη φορά. Με την επόμενη φορά. Άντε, γεια.